Εγώ βαρέθηκα. Πάω να πάρω και τα του ψυγείου. Κοκά! Φέρε μια κόλλα, ρε. Όχι! Και τώρα τι κάνουμε? Πάμε στο σούπερ μάρκετ. Έχω μια καλύτερη ιδέα. Δεν σου τις πάει όταν δεν έχεις αυτό που θες να πιείς. Όταν θες να ξεδιψάσεις, αν θες κάπου να χαθείς. Γι' αυτό πάνε σούπερ μάρκετ παρόλο που βαριέσαι. Ρε παιδιά, δεν είναι ότι βαριέμαι. Λεφτά δεν έχω. Τότε πιάσε μια δουλειά παρόλο που βαριέσαι. Δεν βαριέμαι, απλά δεν βρίσκω δουλειά. Και να το τηλέφωνο της θείας μου, η οποία είναι hairdresser. Hairdresser. Κομμότρια ηλίθεια. Δεν έχουμε άλλη επιλογή, θα φτιάξουμε δικιά μας. Έχω κόκα. Και έχω κόλλα. Παιδιά, δεν νομίζω ότι φτιάχνετε έτσι κοκακόλα.